Τάσος Αρνιακός. Τον αγαπάμε. Αντένα, αντένα. Έχουμε πάρα πολλούς λόγους να αγαπάμε τον Τάσο Αρνιακό. Χρόνια τώρα, η σχέση μας κρατάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δημοτικό, λύκειο, φαντάρι. Ο οποίος, αν υπάρχει όμως ένας λόγος που σίγουρα, για τον οποίο σίγουρα όλοι αγαπάμε τον Τάσο Αρνιακό, είναι γιατί είναι πολύ αισιόδοξος άνθρωπος. Πολύ, πάρα πολύ. Τον βλέπεις, παιδί μου, και να βρέχει έξω και συννεφιά, να έχει σου φτιάξει τη διάθεση αυτό. Το λέμε αισιόδοξο. Το λέει έτσι τόσο ωραία που σου φτιάχνει τη διάθεση. Τι έπαθε λοιπόν, ακόμα και ο Τάσος Αρνιακός έπεσε και αυτό το κάστρο της αισιοδοξίας, τι έπαθε και τα βλέπει όλα μαύρα γύρω του. Κάνει δυσάρεστες προβλέψεις για τον καιρό, για το τι συμβαίνει. Φανταστείτε, ακόμα και ο Τάσος έτσι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Την ελπίδα και τα όνειρα που σηματοδοτεί η μετάβαση από τον Μάρτη στον Απρίλη για μια ηλιόλουστη και μυροβόλο άνοιξη ανατρέπουν τα σκονοσύννεφα, οι λασποβροχές, η θολούρα στην ατμόσφαιρα που μαζί με την ακρίβεια, τον πόλεμο και την πανδημία αποτυπώνονται σε όλες τις αποχρώσεις του γκρίζου. Εν ολίγης, το τοπίο δείχνει απέσιο. Πιο αναλυτικά για αύριο, παρόλο που θα έχουμε αρκετή ηλιοφάνεια, είναι αφίβολα αντιχαρούμε, καθώς ραδιενεργά σύννεφα θα πλακώσουν πάνω από τη χώρα αν βομβαρδιστεί κάποια πυρηνική εγκατάσταση πάνω στην Ουκρανία και σπείρει τον όλεθρο. Όσοι καταφέρουν να γλιτώσουν 6 με 7 μέρες, μετά θα θαυτούν από πλημμύρες που θα προκαλέσει ο πυρηνικός χειμώνας και το μαύρο ραδιενεργό χιόνι που θα ακολουθήσει θα τους θάψει για πάντα στα καταφύγια. Η Πελοπόννησος ειδικά αναμένεται να κονιορτοποιηθεί από την εναπόθεση σχάσιμου υλικού. Στην Αττική περιμένουμε πυκνές νεφώσεις αλλά και όξινες βροχές. Μέχρι το μεσημέρι θα έχουν διαβρωθεί τα πάντα, ενώ 4 μποφόρ δυτικού ανέμου θα πνίξουν με τα τοξικά αέρια και τις Κυκλάδες. Και στη Θεσσαλονίκη περιμένουμε να βρέξει καίσιο πλουτόνιο αλλά και σποραδικά στρόντιο. Και εδώ στη Χαλκιδική το πρώτο πόδι θα μεταλλαχθεί από τη ραδιενέργεια και θα βγάλει 8 δάχτυλα και 3 στέρνες. Γενικότερα μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά, μαύρη σαν καλιακούδα. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Να σε καλά, Τάσο, αλλά λίγο μας μαύρισε στην ψυχή.